Εξές, καλοκαιρινές αμαρτίες. You feel good. Έλα μωρό μου. Εξές, καλοκαιρινές αμαρτίες. Opening Παρασκευή 31 Μαΐου. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι είναι καλύτερο από το rest. Το βίντεο πήρε πολύ ωραία comments. Η εμπειρία ήταν μεγάλη, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ cool, γιατί δεν εξάρτησα κάτι τέτοιο. Ήταν μια πολλά εξαιρετική διαφήμιση, έξυπνη, όλων των κόνσεπτ, ήταν πολλά ωραίο. Έκανε μου εντύπωση πολλά μια σκηνή με τα μερούθια. Κατά κύριο νομίζω σε όλον τον κόσμο που έκαμε εντύπωση. Εμένα άρεσε μου πολλά ιδέα, ας πούμε, το ότι καλοκαιρινές αμαρτίες. Δηλαδή, ας πούμε, ο άντρας σκέφτηκε ότι τα είχαν να πάει στρατό για να ξεφύγει να πάει στο εξέτ και τα είχαν να μπορεί να κάνει την πασαμάν του όπως θέλει, αν δεν έγινε κάτι μέσα στα κουτιά. Παιδιά, νομίζω στο καλύτερο που θα μπορούσε να μπορούσε να παραγωγιστεί. Πραστική δουλειά. Τεράστιες εμπειρίες μέσα στο αυτοκίνητο που κάναμε τα ρούχα μας, πάνω από τις κάμερες. Κάτι πρωτόχρονο για μένα και πολλά όμορφα. Thank you. Εμένα η μέρα του βίντεο μου άρεσε, διότι ήταν η πρώτη μέρα που μάθησα. Βέβαια κουραστήκαμε πάρα πολύ. Αλλά οι γενικές γραμμές ήταν πάρα πολύ ωραίες. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διαφήμιση. Τέλεια η διαφήμιση, τέλεια τα πράγματα γενικά, το στήσιμο, το κονσεπτούλιο. Η μέρα του βίντεο ήταν πολλά συναρπαστική. Από το βίντεο αρέσουν πολλά σενάριο. Και γενικά πέρασαμε απίστευτα. Μες στο χώρο μας και διασκέδαση. Να κάτσω να το αναλύσω σοβαρά το θέμα. Είχαμε κόλλους, ριζιά, αλογάκια, σουπαμούτες. Πέρασαμε πολλά ωραία. Η μέρα του χειρισμάτων ήταν πάρα πολύ ωραία μέρα. Γνώρισα και τον κόσμο, ήταν απίστευτη εμπειρία. Και το βίντεο πάρα πολύ έξυπνο. Μόλις το είδα γέλασα και πιστεύω ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή δουλειά, πάρα πολύ καλή συνεργασία. Η διαφήμιση ήταν πολύ συναρπαστική, περάσαμε πολύ όμορφα, τόσο για τα πρωινά γυρίσματα όσο και για τα γυρίσματα της νύχτας. Εκείνο που έκανε εντύπωση είναι η αλλαγή των σκηνών που είχαν σχέση μεταξύ τους και να τα διαδικασία πλέον όπως αφήνει από τον κόσμο. Ήταν μια κουραστική μέρα που να πω. Σκορσαριστήκαν αρκετά, έφυγε ένα πολύ δυνατό αποτέλεσμα. Το ενδιαφέρον στο όλο κόνσεπτ ήταν οι διαφορετικές σκηνές και όπως καταφέραν να ενωθούν μαζί και να καταλήξουν σαν έναν ωραίο κόνσεπτ με μια συνολική. Όλοι να πήρετε το μήνυμα πόσο τέλεια να περάσουμε και υποσχόμαι ότι να κάνουμε τα πάντα για να περάσει ο κόσμος τέλεια. Ήταν μια πολύ ωραία μέρα. Το μόνο άσχημο ήταν ο ήλιος, γιατί εντάξει, δεν κρούσαμε. Αλλά εντάξει, περάσαμε. Πολλά ωραία. Ήταν πολλά ωραία, συναρπαστική εμπειρία. Και εκείνο που μου έκανε εντύπωση είναι η στιγμή πραγματικά που αλλάζει το χάρτη των πανικών που βρίσκεται. Ύστερα που παρόμουν να είναι τόσο εύκολο όσο φαίνεται.
Ήταν πολλά ωραία φάση. Για τα δεδομένα της Κύπρου, το βιντεάκι ήταν επιτυχία, όπως η εκτέλεση, το ίδιο και η οργάνωση. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά για τη συνεργασία. Το αποτέλεσμα ήταν εξαιρετικό. Θα περάσουμε απίστευτα με το κάνετε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Especially τα τελευταία 3 δευτερόλεπτα, ο άνθρωπος με το καπέλο, πάρα πολύ δυνατός αυτός. Και τελικά περάσαμε πολύ καλά σαν πέρσι, όμως εγώ πιστεύω ήταν πιο καλά αυτό το χρόνο. Και ήταν ωραίο. Τι να το πω, δεν ξέρω, πολύ ωραίο. Νομίζω να περάσουμε καλά και να αρέσει και ό,τι κάναμε. Ωραίο κόνσεπτ, πολλά ωραία ιδέα. Γενικά πολλά ωραίο το βίντεο κλιπ. Το πιο ωραία φάση μας είχαμε στο βίντεο κλιπ ήταν το απαλούι. Να περάσουμε πολλά ωραία αυτό στο καλοκαίρι, τα καλύτερα έρχονται. Το γύρισμα του βίντεο κλιπ ήταν μια εξαιρετική εμπειρία. Πρωτοβουλία για να πω κρίνεις. Ήταν μια αρκετά χαμηλή διαδικασία, μπορώ να πω, ενώ η κάθε σκηνή πρέπει να γυρίσει τόσες φορές. Παρ' όλα αυτά ήταν αρκετά εντυπωσιακό και το γεγονός ότι αλλιώς εφεύγουν τα γυρίσματα και διαφορετικά βίντεο. Ειδικά συγκεκριμένες σελίδες και εξέτες που πετάχτηκαν ήταν πολλά εντυπωσιακό στο βίντεο που δώσαμε. Αυτός από το. Ήταν κάποιοι πειρασμοί, αλλά πιστεύω η διασκέδαση έρχεται στο τέλος. Είδατε βίντεο κλιπ σας στο Facebook. Μου άρεσε πάρα πολύ. Το μόνο που με ξένησε είναι στο τέλος, είχατε τόσα άτομα, τόσες κοινωνίες και βάλετε στο τέλος μια φάνελα να βγάλει έξω την πισίνα αδερφή. Αυτό μόνο. Ήταν μια όμορφη μέρα, μαζευτήκαμε όλοι μαζί, το περάσαμε πάρα πολλά ωραία. Είχε διασκέδαση, δουλειά, σκληρή δουλειά. Κάναμε ένα πολύ ωραίο project και μου έκαμε εντύπωση ότι βρεθήκαμε τόσα άτομα μαζί και περάσαμε τόσο όμορφα. Πράγματα. Βάλαμε λίγο το λιμνάκι μας. Ωραία εμπειρία, αλλά είναι σίγουρο ότι ωραία ακόμα έρχομαι. Μια κουραστική μέρα, αλλά με μια εξαίσια απόδοση, ομαδικότητα, χαρά, γέλιο. Εντύπωση έκανα μου στο κλεισμό και από η πισίνα που σηκώτα εκεί. Θα τους περιμένω μόνος, καλό καλοκαίρι. Ήταν πολύ ωραία η εμπειρία, εντύπωση. Το πώς μπορεί ένας άνθρωπος να προσποιηθεί ότι είναι καλά, ενώ μπορεί να μένει είναι καλά. Μπροστά στις κάμερες να προσποιηθεί. Το βίντεο γεμάτο ενέργεια, τρομερά σκηνικά, χορός, ένταση, φαντάζομαι ότι θα γίνει πάνω το padre. Το βίντεο κλιπ ήταν τέλειο, η μέρα ήταν τέλεια, αν και δεν μας βοήθησε πολύ καιρό στο αποτέλεσμα και εξαιρετικά, ήταν τέλειο. Το διασκεδάσαμε, γελάσαμε. Τι να πω, τρέλα, αυτό το καλοκαίρι θα είναι τέλειο. Ήταν ένα διήμερο πολλά δύσκολο. Την πρώτη μέρα οι συνθήκες, οι καιρικές συνθήκες δυσκολεύσαν μας γιατί οι σκηνές με τα πρόβατα μόλις τελειώσαν οι σκηνές ξεκίνησαν με τα αυτοειδικές και δυσκολεύτηκαν πάρα πολλά. Τη δεύτερη μέρα περάσαμε πάρα πολλά όμορφα γιατί ήμασταν στον χώρο του ΕΞΕΣ, διασκεδάσαμε, νικιάμε, περάσαμε για παιδιά. Το βράδυ της δεύτερης μέρας ήταν η δύσκολη μουσική για μένα που είχα πέσω στην πισίνα. Ήταν αρκετό κρύο. Και όταν έμενα στην πισίνα χρειάστηκε να μείνω ακόμα 40 λεπτά μέσα για να τελειώσουν κάποια κοντινά σκηνές. Ένιωθα ότι την ώρα όταν ήμουν στην πισίνα ένιωθα ότι θα παγώσει, ότι δεν τέλειωνα να δύσκολα. Αλλά το αποτέλεσμα ήταν καταπληκτικό και θα ευχαριστήσω όλο το κόσμο και όπως τα πεσκάτα και όπως τα πεσκάτα. Θα ζω το καλοκαίρι. Εγώ δυστυχώς έλειπα την ημέρα και ξέρω ότι έχασα γιατί πέρσι ήταν απίστευτη ημέρα. Τη νύχτα όμως παρόλο που ήταν κρύο, ήταν δύσκολη νύχτα, περάσαμε πολλά ωραία και μεγαλώνω στα παιδιά μας. Η εμπειρία μου για το βίντεο κλιπ του ΕΞΕΣ. Φανταστική εμπειρία.
εμπειρία, απίστευτη εμπειρία, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Το πιο ακουστικό είναι ότι είμαστε όλοι μια ομάδα, σαν οικογένεια, που ό,τι και να κάνουμε περνάμε πάρα πολύ ωραία. Δεν περάσαμε υπέροχα και πρωί και νύχτα, ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν πάρα πολύ ακουστική ημέρα, αλλάξαμε τον κόπο. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, το αποτέλεσμα ήταν καταπληκτικό. Πέρασαμε ένα ωραίο απόγευμα και νύχτα, σκληρή δουλειά, πολλές ώρες, αλλά με ευχαρίστηση γιατί η ομάδα του Excess σας εύχεται ότι θα έχει ένα απίστευτο καλοκαίρι. Πολύ ωραίο το βίντεο κλιπ σας, ήταν πολλά προτάσμα, ήταν και λίγο πρόβλημα βίντεο. Σας εύχομαι καλό καλοκαίρι, μας περάσαμε σε Excess. Εμπειρία, τέλειο αποτέλεσμα, Excess. Και εγώ πολύ μου εντύπωσαν το ότι δεν ξέραμε κανένας μεταξύ μας δεν γνωριζόμασταν, αλλά είμαστε σε μια παρέα, με τα σώμα και ήταν πάρα πολλά όμορφα. Ευχαριστώ. Thank you. Γνώρισα κόσμο, στα ιδιαίτερα, ωραίο κόσμο μάλιστα, με τον οποίο θα συνεργαστώ στη συνέχεια, γι' αυτό ήταν αρκετά σημαντικό. Ένα πολύ ωραίο βίντεο. Οι σκηνές συνδεθήκαν πολύ ωραία και έτσι έχουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Μου έκανε εντύπωση ότι όλοι χόρευαν. Δεν σταματούσαν. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό. Είχε πολύ καλό αποτέλεσμα, ομαδική συνεργασία. Καλό καλοκαίρι. Και τότε είναι το πιο σημαντικό. Πριν στο τέλος είδαν και τι γεννήκαν, ας πούμε, ή έτσι τι ήθελαν το ίδιο. Δηλαδή και ένα και άλλο ήθελαν το ίδιο, χωρίς να ξέρω ένας το τι θέλει ο άλλος. Το μόνο που εύχομαι είναι να πάμε καλά και να γίνουμε όλοι μια happy family. Σημαντική διαφήμιση είναι ωραίο κόνσεπτ και να προσεγγίσει τον κόσμο να έρθει γιατί ήταν κάτι ξεχωριστό που δεν ξαναείδε ο κόσμος σαν διαφήμιση. Excess. Καλοκαιρινές αμαρτίες.